Λοιπόν, θα σας πω, βλέπω spam VRD. Το ξέρω, έχει αργήσει το VRD. Θα σας δώσω λοιπόν την επόμενη εβδομάδα την ημερομηνία. Περιμένω και παιδί, έχω και άλλες 1000 δουλειές. Έχουμε αργήσει, θα βγει όπως πρέπει να βγει. Δεν προλάβαμε για Φεβρουάριο, θα το βγάλουμε το Μάρτιο. Την επόμενη εβδομάδα θα σας δώσω date και θα σας πω και αν θα έχουμε κάνει ένα extra feed. Έχω γράψει κομμάτια για το επόμενο άλμπουμ, που το επόμενο άλμπουμ μάλλον θα είναι το Top Boy 3. Δεν ξέρω βασικά αν θα είναι το Top Boy 3. Θα κάνουμε και κάποια άλλα projectάκια φέτος, αλλά το Top Boy 3, όπως είπα, θα είναι το κλείσιμο του Top Boy Chapter. Θα είναι το πιο δουλεμένο μου άλμπουμ. Θέλω να βάλω live όργανα μέσα, να έχει... θα είναι fucking masterpiece, θα είναι ό,τι καλύτερο έχω κάνει ποτέ. Και όπως είπα, το 27 πολύ πιθανό να πάρω ένα break από τη μουσική.